που έχει ξεσπάσει τελευταία μεταξύ του κυρίου Κρεμαστινού και του κυρίου Τούτουζα. Ο κύριος Τούτουζας είναι γνωστό ότι υποστηρίζει ότι η καρδιακή λειτουργία τον τελευταίο καιρό παρουσιάζεται επιβαρημένη. Ωστόσο, ερωτηματικά δημιουργεί πλέον στους γιατρούς το ποια θεραπευτική αγωγή θα πρέπει να ακολουθηθεί προκειμένου να αποφευθούν νέες ενδονοσοκομιακές λοιμώξεις. Εάν η αγωγή είναι πολύ ισχυρή, υπάρχει περίπτωση να επηρεαστεί τόσο η νεφρική λειτουργία, όσο και να γεννήσει ο οργανισμός κάποια νέα λίμωξη. Και σημειώσουμε βέβαια ότι ο οργανισμός του Πρωθυπουργού τις τελευταίες ημέρες βρίσκεται σε αρκετά οριακό σημείο. Και ακριβώς για να αποτραπεί ένα τέτοιο δυσάρεστο ενδεχόμενο, Μαρία, σήμερα, αν δεν κάνω λάθος, περιμένουμε να μεταφερθεί ο Πρωθυπουργός στο αποστηρωμένο δωμάτιο του έκτου. Όπως είπαμε, ναι, Θανάση, υπάρχει περίπτωση σήμερα να μεταφερθεί σε ειδικά αποστηρωμένο δωμάτιο του έκτου ορόφου, προκειμένου να μην έχει καμία επαφή με τον πρώτο όροφο, που υπάρχουν βέβαια και άλλοι ασθενείς, και έτσι να αποφευθούν και αυτές οι λοιμώξεις. Πάντως, χτες η κυρία Δήμητρα Λιάννη Παπανδρέου, με ειδική επιστολή που έστειλε στους ιατρούς του Ιατρικού Συμβουλίου, καταρχήν τους ευχαρίστησε για τις υπερπροσπάθειες που έχουν κάνει τα λεφτά προκειμένου να βοηθήσουν τον σύζυγό τους, και παράλληλα τους παρακάλεσε από εδώ και πέρα να την ενημερώνουν για οποιαδήποτε ιατρική απόφαση. Ο κύριος Καλκαίας, που απάντησε εκ μέρους του Ιατρικού Συμβουλίου, δήλωσε ότι βέβαια είναι εύλογο αίτημα της κυρίας Δήμητρας Λιάννης Παπανδρέου να έχει αυτές τις απαιτήσεις, και βέβαια αυτό θα ακολουθηθεί από εδώ και πέρα. Δεν έχουμε κάποιο άλλο νεότερο. Να πούμε επίσης ότι ο Πρωθυπουργός υποβλήθηκε σε αιμοκάθαρση μέσω του νέου συστήματος που του τοποθετήθηκε χτες, δηλαδή μέσω του μηχανήματος που προέκυψε από τη μέθοδο SANT. Είναι ένα ειδικό μηχάνημα που βοηθάει τη διαδικασία της αιμοκάθαρσης προκειμένου να μην επιβαρύνονται περισσότερο τα νεφρά. Αυτά μέχρι στιγμής, Θανάση, από την είσοδο. Δεν ξέρω, Αλέξη Παπουκωνσταντίνου, αν θα μπορέσει να μας πει περισσότερα για το πολιτικό πεδίο. Λίγο αργότερα θα μας δώσει τα νεότερα από το πολιτικό πεδίο. Σε ευχαριστούμε, Μαρία. Και εμείς να δούμε τώρα, κυρίες και κύριοι, πώς κύλησε η χθεσινή ημέρα στο Ωνάσιο. Μέτωπο στον Άσιο, την ώρα που η κατάσταση του Πρωθυπουργού χαρακτηρίζεται ως ιδιαίτερα κρίσιμη, δυσαρεστημένη με τους γιατρούς, εμφανίζεται η σύζυγός του Δήμητρα. Όλα ξεκίνησαν όταν οι θεράποντες ιατροί του Ανδρέα Παπανδρέου αποφάσισαν να προχωρήσουν σε μικρή χειρουργική επέμβαση για τη διευκόλυνση της αιμοκάθαρσης, χωρίς προηγουμένως να την ενημερώσουν. Έκπληκτη η Δήμητρα Παπανδρέου είδε να γίνονται οι προετοιμασίες για την επέμβαση. Κάποια στιγμή μάλιστα δεν άντεξε και σε έντονο ύφος διαμαρτυρήθηκε. Με επιστολή της προς τον πρόεδρο του Ιατρικού Συμβουλίου, καθηγητή Γρηγόρη Καλκαία, ζητά από εδώ και στο εξής να ενημερώνεται για κάθε θεραπευτική αγωγή στην οποία υποβάλλεται ο σύζυγός της. Αγαπητοί κύριοι, τονίζει η κυρία Παπανδρέου στην επιστολή της, αφού σας ευχαριστήσω θερμά για τις μέχρι τώρα ενέργειές σας για τη θεραπεία του Πρωθυπουργού, σας παρακαλώ θερμά για οποιασδήποτε θεραπευτικές παρεμβάσεις ή επιλογή συναδέλφου σας στο μέλλον να με ενημερώνετε για να έχετε τη συγκατάθεσή μου. Το αίτημα της κυρίας Παπανδρέου έγινε αποδεκτό από τον ακαδημαϊκό Γρηγόρη Καλκαία. Στην απαντητική του επιστολή, ο κύριος Καλκαίας επισημαίνει: Κυρία Παπανδρέου, σε απάντηση της επιστολής σας εκ του Ιατρικού Συμβουλίου, σας δηλώνω ότι είναι αναφέρετο δικαίωμά σας να ενημερώνεστε και να δίνετε τη συγκατάθεσή σας για οποιαδήποτε θεραπευτική παρέμβαση ή επιλογή γιατρού που αφορά την εξέλιξη της υγείας του Πρωθυπουργού. Την ίδια ώρα, οι γιατροί του Ωνασίου βρίσκονται σε ετοιμότητα, καθώς ο κίνδυνος από τη λίμωξη που υπέστη προχθές ο Πρωθυπουργός είναι πάντα μεγάλος. Κατά το τελευταίο εξάωρο, η κατάσταση της υγείας του Πρωθυπουργού είναι αμετάβλητη. Η τελευταία λοιμώξη είναι πλήρως ελεγχόμενη. Η αναπνευστική λειτουργία γίνεται χωρίς αναπνευστήρα. Η καρδιακή λειτουργία είναι ανεπηρέαστη. Σύμφωνα με πληροφορίες, εξετάζουν το ενδεχόμενο να μεταφέρουν τον Ανδρέα Παπανδρέου από το ειδικά διαμορφωμένο δωμάτιο όπου νοσηλεύεται στον πρώτο όροφο σε άλλο αποστηρωμένο θάλαμο στον τέταρτο, για να μειώσουν τις πιθανότητες να υποστεί ξανά ο Πρωθυπουργός μια νέα ενδονοσοκομιακή λίμωξη. Το Ιατρικό Συμβούλιο συζητήθηκε μεταξύ άλλων και η διαρροή στον τύπο στοιχείων από τον ιατρικό φάκελο του Πρωθυπουργού. Πληροφορίες αναφέρουν ότι ο Υπουργός Υγείας Δημήτρης Κρεμαστινός δήλωσε κατά τη διάρκεια του Συμβουλίου ότι με βάση τη γενικότερη επιβαρημένη κατάσταση του ασθενούς είναι δύσκολο να εκτιμηθεί το μέγεθος της καρδιακής της λειτουργίας. Η απουσία πυρετού, σύμφωνα με τους θεράποντες ιατρούς, δεν μπορεί να θεωρηθεί ως ενθαρρυντικό στοιχείο, γιατί ενδεχομένως οφείλεται στην αδυναμία του οργανισμού του Πρωθυπουργού να αντιδράσει στη λίμωξη. Αυτό αποδεικνύεται και από τις τιμές των λευκών αιμοσφαιρίων, οι οποίες βρέθηκαν μεγαλύτερες από τις φυσιολογικές. Γεγονός που σημαίνει δύο πράγματα: ή ότι το ανοσοποιητικό σύστημα του Πρωθυπουργού είναι εξασθενημένο, ή ο Ανδρέας Παπανδρέου βρίσκεται σε προστάδιο λίμωξης. Σας ενημέρωσε ο κ. Κρεμαστινός, αν βγει από τον Άσιο Πρωθυπουργός, αν μπορέσει να αναλάβει τα καθήκοντά του. Ενημερώθηκα για πάρα πολλά πράγματα, αλλά μην κάνετε ερωτήσεις απρεπείς.
Τα μέχρι τώρα αποτελέσματα των καλλιεργειών έδειξαν και νέες ομάδες μυκήτων στον οργανισμό του Πρωθυπουργού. Όπως επισημαίνουν οι θεράποντες ιατροί, αυτοί οι μύκητες δεν εντοπίζονται στο αίμα αλλά στα εκρήματα. Ο κίνδυνος όμως να εισχωρήσουν στο αίμα εξακολουθεί να είναι μεγάλος. Τέλος, καλό, όλα καλά για τον επιχειρηματία Αλέξανδρο Χαΐτογλου στη Θεσσαλονίκη. Οι απαγωγείς τον άφησαν ελεύθερο αφού έλαβαν 250 εκατομμύρια δραχμές ως λίτρα. Η αστυνομία γνωρίζει τους δράστες και βρίσκεται πολύ κοντά στην σύλληψή τους. Οι αδίστακτοι απαγωγείς κτύπησαν το πρωί της περασμένης Παρασκευής στο δεύτερο χιλιόμετρο της οδού Ωρεοκάστρου Θεσσαλονίκη, την ώρα που ο Αλέξανδρος Χαΐτογλου κατευθυνόταν στο εργοστάσιό του. Λίγο αργότερα τηλεφώνησαν στον αδερφό του Κωνσταντίνο Χαΐτογλου και του ζήτησαν 3 εκατομμύρια μάρκα για λίτρα προκειμένου να τον ελευθερώσουν. Το μεσημέρι της ίδιας ημέρας το αυτοκίνητο του απαχθέντος Χαΐτογλου βρέθηκε παρατημένο σε αλάνα της οδού Ωρεοκάστρου. Οι απαγωγείς είχαν αρπάξει από αυτό μια τσάντα που περιείχε 1 εκατομμύριο δραχμές και επιταγές. Καλησπέρα, μήπως θα μπορούσαμε να σας ενοχλήσουμε ένα λεπτό? Είναι εύκολο να σας ενοχλήσουμε για ένα λεπτό? Το θρίλερ της απαγωγής ξεκινούσε. Οι δράστες, γνωστοί όπως φαίνεται στην ασφάλεια Αττικής, συμβιβάστηκαν τελικά να πάρουν 650.000 μάρκα και 150 εκατομμύρια δραχμές σε χαρτονομίσματα. Για την παράδοση τηλεφώνησαν στον Κωνσταντίνο Χαΐτογλου και του ζήτησαν να ξεκινήσει στις 4 με το αυτοκίνητο της συζύγου του αδελφού του με προορισμό την Αθήνα. Μετά από αλλεπάλληλα τηλεφωνήματα, ο Αλέξανδρος Χαΐτογλου αφέθηκε τελικά ελεύθερος όταν οι δράστες κατάλαβαν ότι δεν διέτραχαν κανένα κίνδυνο στον υπεραστικό σταθμό Καρδίτσας. Από τις έρευνες της αστυνομίας προκύπτει ότι οι δράστες είναι ο Παύλος Κερεμίδης, 44 ετών, και Βασίλης Παλαιοκώστας, 29. Δραπέτες φυλακών. Ήδη σε εξέλιξη βρίσκεται τεράστια επιχείρηση της αστυνομίας σε ολόκληρη την Ελλάδα για τον εντοπισμό των απαγωγέων. Θα συνδεθούμε, κυρίες και κύριοι, τώρα με την. Να συνδεθούμε λοιπόν με τη Θεσσαλονίκη και τον συνάδελφο Μπάμπη Τζιομπάνογλου, ο οποίος θα μας δώσει ό,τι νεότερο υπάρχει για την απαγωγή του επιχειρηματία κ. Χαΐτογλου και τις προσπάθειες σύλληψης των δραστών που, όπως είπαμε, είναι γνωστοί στην αστυνομία. Μπάμπη, καλή σου μέρα. Ναι, καλή σας ημέρα. Σ' άλλο πραγματικό έχει προκαλέσει στην κοινή γνώμη, όχι μόνο της Θεσσαλονίκης αλλά και ολόκληρης της χώρας, η είδηση της πρωτοφανούς αυτής απαγωγής του θεσσαλονικού επιχειρηματία του Αλέξανδρου Χαΐτογλου, ο οποίος είναι ο ιδιοκτήτης του εργοστασίου παραγωγής του μακεδονικού χαλβά και αδερφός του προέδρου του ΤΑΚ Ηρακλής, Κώστα Χαΐτογλου. Όπως έγινε γνωστό, οι αδίστακτοι απαγωγείς που χτύπησαν το πρωί της περασμένης Πέμπτης, όταν ο ιδιοκτήτης του εργοστασίου παραγωγής του μακεδονικού χαλβά κατευθυνόταν προς το εργοστάσιό του. Και αφού τον ακινητοποίησαν με την απειλή περιστρόφου, κατάφεραν να τον απαγάγουν προς άγνωστη κατεύθυνση. Από εκείνη τη στιγμή ξεκίνησε και το θρίλερ όλης της απαγωγής. Οι δράστες, γνωστοί όπως φαίνεται στην ασφάλεια Αττικής, αφού μπήκαν σε μια διαδικασία διαπραγματεύσεων με τον αδερφό του, τον Κώστα Χαΐτογλου, κατάφεραν τελικά να αρπάξουν 650.000 μάρκα και 150 εκατομμύρια δραχμές σε χαρτονομίσματα και να παραδώσουν τελικά, μετά από πολύ ωραίες διαπραγματεύσεις και από ένα πραγματικό κυνηγητό, τον αδερφό του, τον κύριο Αλέξανδρο Χαΐτογλου. Μπάμπη, έχεις κάποιες πληροφορίες για το πώς τόσο γρήγορα οι αστυνομικοί εντόπισαν την ταυτότητα των δραστών? Η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχουν μέχρι στιγμής ξεκάθαρα στοιχεία από την πλευρά της αστυνομίας για το πώς στήθηκαν όλα αυτά τα μπλόκα και πώς στήθηκε να εντοπιστούν οι δράστες. Η αλήθεια πάντως είναι ότι από την πρώτη στιγμή ο Κώστας Χαΐτογλου, ο αδερφός του Αλέξανδρου, είχε ζητήσει να μην αναμειχθεί σε καμία περίπτωση η αστυνομία. Και αυτό τελικά έγινε. Η αστυνομία είχε στήσει από νωρίς τα μπλόκα, γνωρίζοντας ότι θα προχωρήσει ο κύριος Χαΐτογλου στις διαπραγματεύσεις. Ωστόσο, δεν υπήρξε ξεκάθαρη συνεργασία του κυρίου Χαΐτογλου με την αστυνομία. Η αλήθεια πάντως είναι ότι στις 2:30 εχθές τα ξημερώματα έλαβε και οριστικά τέλος η περιπέτεια της οικογένειας του κυρίου Χαΐτογλου, καθώς ο Αλέξανδρος Χαΐτογλου, συνοδευόμενος από τον αδερφό του Κώστα και ανθρώπους της ασφάλειας, έφτασε στο σπίτι του, στη βίλα που κατέχει εκεί στην περιοχή του Ωρεόκαστρου, και χάθηκε στις αγκαλιές των συγγενών του. Μάλιστα ο κύριος Χαΐτογλου προχώρησε και σε κάποιες δηλώσεις στους δημοσιογράφους που περιμέναμε μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες, λέγοντας ότι είναι καλά στην υγεία του, ότι τελικά δεν τον πείραξε κανείς και ότι είναι ευτυχισμένος που βρίσκεται και πάλι δίπλα στα αγαπημένα του πρόσωπα. Μάλιστα, Μπάμπη, υπάρχουν κάποιες πληροφορίες ότι ο πρόεδρος της Πολιτικής Άνοιξης και φίλος της οικογένειας βοήθησε πάρα πολύ στην απελευθέρωση του κ. Χαΐτογλου. Η αλήθεια είναι ότι σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε εμείς, είναι πράγματι ότι ο κύριος Κώστας Χαΐτογλου, που είναι και πρόεδρος της Πολιτικής Άνοιξης στην περιοχή της Θεσσαλονίκης, ενημέρωσε τον κύριο Αντώνη Σαμαρά για το Σιβάν, και εκείνος με τη σειρά του τον Υπουργό Δημόσιας Τάξης, Σύφη Βαλιράκη, που χειρίστηκε προσωπικά το όλο θέμα με την ευτυχή αυτή κατάληξη. Μάλιστα. Μπάμπη, σε ευχαριστούμε πολύ. Εμείς να περάσουμε τώρα στον συνάδελφο Μάκη Θεοδόρου, τον ανταποκριτή μας στον Βόλο, ο οποίος θα μας δώσει κάποιες νεότερες πληροφορίες ακριβώς για αυτό το θέμα της αναζήτησης των δύο δραστών της απαγωγής. Μάκη. Ναι, καλή σας μέρα από τη Θεσσαλία.
τη Θεσσαλία, την οποία χτένισαν κυριολεκτικά από χθες το βράδυ οι αστυνομικές δυνάμεις. Τα αποτελέσματα ωστόσο είναι πενιχρά. Θα πρέπει να πούμε πάντως πως μπλόκα και περιπολίες γίνονταν και στους 4 νομούς όλη τη νύχτα της Θεσσαλίας. Ιδιαίτερη ένταση ωστόσο, με ιδιαίτερη ένταση γίνονταν οι έρευνες κυρίως στα Τρίκαλα και την Καρδίτσα. Τα Τρίκαλα βέβαια από όπου είναι και η καταγωγή του Παλαιοκώστα. Να σημειωθεί ότι 2 ήταν τα σενάρια που εξέτασαν χθες οι αστυνομικοί. Είχαν επικεντρώσει τις προσπάθειές τους στην περιοχή του όρους του βουνού Κόζακας, από όπου και κατάγεται ο ένας από τους απαγωγείς και γνωρίζει πάρα πολύ καλά την περιοχή. Το δεύτερο σενάριο ήταν μέσω ορεινών δρόμων να καταφέρουν να περάσουν από τη Θεσσαλία στη Στερεά Ελλάδα και την Λαμία. Και εκεί ακριβώς επίσης είχαν επικεντρωθεί οι προσπάθειες των αστυνομικών. Δεν υπάρχουν μέχρι στιγμής όμως αποτελέσματα. Μάλιστα, Μάκη, θα περιμένουμε από σένα τα νεότερα. Για ό,τι καινούργιο αποκύψει, βεβαίως θα μας ενημερώσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς να περάσουμε να δούμε τα υπόλοιπα θέματα της ημέρας. Προημερησίας διάταξη συζήτηση στη Βουλή για την αναπλήρωση του Πρωθυπουργού ζήτησε χθες ο Μιλτιάδης Εύερτ. Στερείται βάσης η προσπάθεια να αμφισβητηθεί η κυβέρνηση, απήντησε ο αναπληρών τον Πρωθυπουργό Άκης Χατζόπουλος. Λίγα λεπτά πριν από την έναρξη της συζήτησης για τον προϋπολογισμό, ο Μιλτιάδης Εύερτ, αναφερόμενος στην απουσία του Πρωθυπουργού εξαιτίας της παρατηνόμενης ασθένειάς του, ζήτησε να διεξαχθεί το Σάββατο προημερησίας διατάξεως συζήτηση στη Βουλή για το θέμα της αντικατάστασης του Ανδρέα Παπανδρέου. Για πρώτη φορά στα κοινοβουλευτικά δεδομένα της χώρας μας διεξάγεται συζήτηση χωρίς Πρωθυπουργό. Προτείνουμε το Σάββατο το πρωί να γίνει προημερησίας διατάξεως σε επίπεδο αρχηγών των κομμάτων για το θέμα της αναπληρώσεως. Το μόνο πολιτικό κενό που υπάρχει είναι η έλλειψη πολιτικής παρέμβασης της αξιωματικής αντιπολίτευσης στην ουσία των προβλημάτων. Ματαιοπονείτε αν νομίζετε με θέματα διαδικασιών, με θέματα διαδικασιών ότι θα αντιμετωπίσετε αυτήν την αδυναμία σας. Ο κύριος Εύερτ άφησε μάλιστα ανοιχτό, αν η πρότασή του δεν γίνει αποδεκτή, να προχωρήσει σε υποβολή προτάσεως μοβής σε βάρος της κυβέρνησης. Πριν υποχρεωθούμε να κάνουμε πλήρη χρήση των συνταγματικών μας δικαιωμάτων ως αξιωματικής αντιπολίτευσης και των δικαιωμάτων μας βάσει του κανονισμού της Βουλής, ζητούμε το Σάββατο να γίνει προημερησίας διατάξεως συζήτηση στη Βουλή με το θέμα αυτό το οποίο θεωρούμε πλέον θεσμικό. Θα ήθελα, κύριε Πρόεδρε, να διαβεβαιώσω τον κύριο Εύερτ, δεν υπάρχει κανένας λόγος να έχει ανησυχία ποιος θα εφαρμόσει αυτό τον προϋπολογισμό. Η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, με βάση την κυβερνητική πλειοψηφία του ΠΑΣΟΚ που υπάρχει στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και η οποία την Παρασκευή το βράδυ θα δείξει προς πάσα κατεύθυνση ποιος έχει την ευθύνη να εφαρμόσει την πολιτική ΠΑΣΟΚ στον τόπο. Πάντως, παρεμβάσεις στο θέμα έκαναν και ο πρόεδρος της Πολιτικής Άνοιξης Αντώνης Σαμαράς, αλλά και η γραμματέας του ΚΚΕ, Αλέκα Παπαρίγα, δίνοντας τις θέσεις τους για το θέμα που προκλήθηκε. Στη συγκεκριμένη πρόταση του κ. Εύερτ, ότι μια τέτοια δικιά μας διαδικασία συμμετοχή σε ένα τέτοιο όργανο όπως εκείνο του Σαββάτου που ζήτησε, θα μας καταστήσει και εμάς συνενεργούς σε μια διαδικασία η οποία δεν είναι δικιά μας. Θεωρούμε από προσανατολισμό, τη στιγμή που ξεκινάει η συζήτηση για τον κρατικό προϋπολογισμό, να τίθεται ένα τέτοιο ζήτημα. Και να δούμε τώρα, κυρίες και κύριοι, τα νέα για τον καιρό. Άστατος καιρός για Τρίτη και Τετάρτη στις περισσότερες περιοχές, με αρκετές βροχές και ανέμους που θα φτάνουν στο Αιγαίο Πρόσκαιρα και τα 7 μποφόρ. Πιο αναλυτικά, άστατος καιρός στη Δυτική Ελλάδα, κατά περιόδους νεφελώδης, με τοπικές βροχές και σποραδικές καταιγίδες, κυρίως στα βορειοδυτικά, αλλά θα υπάρχουν και διαστήματα με ήλιο. Στην υπόλοιπη χώρα θα έχουμε στην αρχή περισσότερη συννεφιά με βροχές, σποραδικές καταιγίδες που κατά τόπου στα νότια θα είναι έντονες και χιόνια στα βόρεια ορεινά. Σταδιακά όμως στην κεντρική και νότια Ελλάδα ο καιρός θα παρουσιάσει βελτίωση. Οι άνεμοι στα δυτικά θα είναι δυτική-βορειοδυτική 5 με 6 μποφόρ, ενώ στο Αιγαίο θα είναι αρχικά νοτιοανατολική 7 και ίσως για λίγο 8 μποφόρ, αλλά μετά το μεσημέρι θα στραφούν σε δυτικούς, νοτιοδυτικούς και θα εξασθενήσουν. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί στα βόρεια από 3 έως 10 βαθμούς, στο Ιόνιο και τα υπόλοιπα ηπειρωτικά από 7 έως 14 και στο Αιγαίο από 10 έως 16 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική προβλέπεται συννεφιά με βροχές και πιθανόν σποραδικές καταιγίδες, αλλά βαθμία ο καιρός θα βελτιωθεί. Οι νοτιάδες θα φτάνουν τα 6 μποφόρ, αλλά βαθμία θα γίνουν δυτική-βορειοδυτική με την ίδια ένταση. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί στην πόλη από 9 έως 13 βαθμούς. Στην Θεσσαλονίκη προβλέπονται νεφώσεις με βροχή. Οι άνεμοι θα είναι από νότιες διευθύνσεις και θα φτάνουν τα 5 μποφόρ στα ανοιχτά του Θερμαϊκού. Η θερμοκρασία στην πόλη θα κυμανθεί από 6 έως 10 βαθμούς. Την Τετάρτη ο καιρός προβλέπεται άστατος, κατά περιόδους νεφελώδης, με σποραδικές βροχές ή καταιγίδες αλλά και διαστήματα με ήλιο.
Από το μεσημέρι θα αρχίσει η ουσιαστική βελτίωση του καιρού από τα δυτικά προς τα ανατολικά. Οι άνεμοι αρχικά θα πνέουν δυτική-νοτιοδυτική μέτρη μέχρι ισχυρή, που βαθμιαία από τα δυτικά θα στραφούν σε βορειοδυτικούς με την ίδια ένταση. Η θερμοκρασία πάντως δεν θα μεταβληθεί σημαντικά. Τις ημέρες των γιορτών όλοι συνηθίζουμε να τρώμε και να πίνουμε κάτι παραπάνω. Αν όμως έχετε υψηλή πίεση, θα πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί αυτές τις ημέρες. Καλεσμένος μας σήμερα στο στούντιο για να μιλήσουμε για το θέμα της υπέρτασης και για το τι πρέπει να προσέχουν όσοι πάσχουν από υπέρταση είναι ο καρδιολόγος κύριος Γιώργος Δελιγιάννης. Κύριε Δελιγιάννη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα, κυρία Παναγιωτοπούλου. Θέλω λοιπόν να σας ρωτήσω καταρχήν ποιο είναι το όριο μετά από το οποίο η πίεση γίνεται ανησυχητική και επικίνδυνη. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση, γιατί συνηθίζουμε να θεωρούμε ότι η πίεση υπερβαίνει κάποιο όριο από το οποίο πλέον πάβει να είναι φυσιολογική βάσει κάποιων αυθαιρέτων κανόνων. Δηλαδή, με λίγα λόγια, όσο πιο μεγάλη είναι η πίεση, τόσο περισσότεροι είναι οι κίνδυνοι τους οποίους διατρέχει ο οργανισμός του ανθρώπου. Δεν υπάρχει δηλαδή ένα καθορισμένο όριο από το οποίο από εκεί και πάνω η πίεση είναι παθολογική. Γενικώς όμως, κατόπιν μεγάλων στατιστικών μελετών οι οποίοι έχουν γίνει στο παρελθόν, θεωρούμε απλά ότι η πίεση είναι υπερβολικά ευξημένη όταν υπερβαίνει το 14 ή το 140 με 90 την μικρή πίεση ή την διαστολική όπως την χαρακτηρίζουμε. Αυτό βεβαίως ισχύει για τις σχετικά νεαρές ηλικίες, αλλά για τις μεγάλες ηλικίες αποδεκτή μπορεί να θεωρηθεί και μια πίεση όπου η συστολική πίεση βρίσκεται στο 160 ή 16 όπως συνηθίζει ο κόσμος να λέει. Τώρα, ποια είναι τα συμπτώματα, δηλαδή πώς θα το καταλάβουμε όταν αρχίσει να ανεβαίνει η πίεση μας? Αυτό το οποίο λέτε, δυστυχώς η πίεση δεν έχει πολύ συχνά κάποιο σύμπτωμα. Είναι ένα τυχαίο έβριμα κατόπιν μιας τυχαίας εξέτασης ή αν ο ασθενής αισθανθεί κάποια ζαλάδα ή κάποια άλλα μικροενοχλήματα. Ίσως κάποιο δηλαδή κοκκίνισμα στο πρόσωπο, κάποια εμφανή δηλαδή σημάδια? Όχι. Όχι. Μπορεί κάποιος να έχει μία πίεση η οποία να υπερβαίνει τα 180 mm, ακόμα και τα 200 και ο ασθενής να μην αισθάνεται απολύτως κανένα ενόχλημα. Αυτό μου δίνει την αφορμή να σας πω ότι καλό είναι ο κάθε άνθρωπος να μπορεί ή να πρέπει μάλλον να μετράει την πίεσή του τακτικά, σε κάποια τακτά χρονικά διαστήματα, διότι δεν έχει απολύτως κανένα σύμπτωμα. Αντίθετα, δημιουργεί πολλά προβλήματα. Δηλαδή, όταν δεν έχουμε κανένα σύμπτωμα, παρόλα αυτά ανεβαίνει η πίεσή μας για διάφορους λόγους, τους οποίους θα τους δούμε στη συνέχεια. Εσείς βεβαίως νομίζω είστε ο αρμόδιος βέβαια για να μου πείτε. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Δηλαδή ότι δεν νιώθουμε σύμπτωμα και παρόλα αυτά μπορεί να ανεβαίνει η πίεσή μας. Βεβαίως. Η υπέρταση είναι μια νόσος η οποία πρέπει να σας πω ενεχοποιείται για ένα μεγάλο ποσοστό καρδιαγγειακών παθήσεων. Η ίδια η πίεση δεν δημιουργεί βεβαίως άμεσο πρόβλημα. Όμως προσβάλλει ορισμένα όργανα στόχους, όπως λέγεται. Όπως δηλαδή την καρδιά, τους νεφρούς, τον εγκέφαλο και τις περιφερικές αρτηρίες. Έτσι η ίδια η πίεση δημιουργεί τεράστια προβλήματα μέσω στόχων οργάνων, τα οποία προσβάλλοντας συγκεκριμένα τις αρτηρίες των οργάνων αυτών, δημιουργεί τα εγκεφαλικά επεισόδια, δημιουργεί τη στεφανία νόσο και το έμφραγμα, δημιουργεί την νεφρική ανεπάρκεια και ούτω καθεξής. Εδώ πρέπει να σημειώσω ότι η υπέρταση είναι η νόσος η οποία ενοχοποιείται για το μεγαλύτερο ποσοστό
θανάτων ετησίως παγκοσμίως. Μάλιστα. Τώρα, ποιοι είναι οι παράγοντες που επηρεάζουν την πίεσή μας? Δηλαδή, μπορεί να είναι το στρες, η πολλή δουλειά, η κόπωση, διάφορα ψυχολογικά προβλήματα. Αυτό που κάνετε εσείς είναι ένας πραγματικά παράγον. Βεβαίως, η δουλειά η δική μας, δηλαδή, εννοείται. Η δική σας δουλειά, η δική μας δουλειά είναι... Έτσι είναι. Δυστυχώς είναι από τις πιο επικίνδυνες. Επικίνδυνη εργασία, η οποία μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Βεβαίως, για να θεωρήσει κανείς ότι η υπέρταση μπορεί να δημιουργήσει κάποια σοβαρά προβλήματα, πρέπει να έχει μια σταθερά ευξημένη πίεση καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου. Ναι. Δηλαδή, τυχαίες μετρήσεις, οι οποίες μπορεί να αυξήσουν την πίεσή μας από κάποιο στρες, δεν θεωρούνται επικίνδυνες, εάν βεβαίως δεν συνυπάρχουν και άλλοι προδιαθεσικοί παράγοντες, όπως βεβαίως είναι το κάπνισμα, η ευξημένα επίπεδα χολυστερίνης. Αυτό σημαίνει ότι εάν υπάρχουν και διάφοροι άλλοι παράγοντες, ο κίνδυνος εμπλοκής των οργάνων στόχων πολλαπλασιάζεται, με αποτέλεσμα να υπάρχει μια ευξημένη πιθανότητα νοσήσεως. Να σας πω ότι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ναι. Άτομα με κακοήθη υπέρταση, τα οποία βεβαίως δεν συναντάμε πλέον συχνά, και κακοήθη υπέρταση χαρακτηρίζουμε μια υπέρταση όπου η διαστολική πίεση υπερβαίνει τα 120 μιλιμέτρα υδραργύρου ή το 12 όπως λένε οι ασθενείς, και το 22 τη μεγάλη πίεση, έχει κίνδυνο θανάτου ετήσιο άνω του 80%. Μάλιστα. Δηλαδή θεωρείται πλέον επικίνδυνη από έναν καρκίνο του μαστού, παραδείγματος χάρη. Είναι τόσο πολύ μεγάλος ο κίνδυνος σε κακοήθεις μορφές υπερτάσεως, οι οποίες βεβαίως δεν αντιμετωπίζονται θεραπευτικά. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Δελιγιάννη, θέμα κληρονομικότητας υπάρχει? Ναι. Πρέπει να πούμε ότι εάν και δεν θεωρείται η σημαντικότερη παράμετρος της υπέρτασης, υπάρχει θέμα κληρονομικότητας. Υπάρχουν γενετικοί δηλαδή παράγοντες, όπου διαπιστώνουμε συχνά σε κάποια οικογένεια μια ευξημένη προδιάθεση προς την πίεση. Μας έρχονται δηλαδή συχνά στα ιατρεία μας, στην καθημερινή πράξη, άτομα τα οποία παρουσιάζουν μια υπέρταση, όπου διαπιστώνει κανείς στο οικογενειακό ιστορικό μια σειρά ατόμων τα οποία έχουν ευξημένη πίεση. Μάλιστα. Τώρα, τι πρέπει να κάνουν και κυρίως τι πρέπει να προσέχουν όλοι όσοι πάσχουν από υπέρταση? Τι να αποφεύγουν, τι να κάνουν? Υπάρχουν μερικοί βασικοί διαιτητικοί κανόνες. Κάποιοι κανόνες οι οποίοι τους γνωρίζουμε καθημερινά όλοι μας, αλλά θα πρέπει να τους επισημάνουμε ιδιαίτερα. Βεβαίως. Ένας βασικός κανόνας είναι η διατήρηση του σωματικού μας ιδανικού βάρους. Θα πρέπει να διατηρούμε το βάρος μας σε ένα επίπεδο σωστό, ούτως ώστε να μην είμαστε υπέρβαροι. Τα υπέρβαρα άτομα προδιατίθενται για υψηλές πιέσεις. Δεύτερον, θα πρέπει να προσέχουμε την κατάσταση της υγείας μας από πλευράς εκγύμναστης. Δηλαδή θα πρέπει να γυμναζόμαστε. Μάλιστα. Να μην έχουμε στατική καθημερινή καθιστική ζωή. Αλλά να κάνουμε και γυμναστική. Και γυμναστική. Αυτό σε συνδυασμό με υγιεινή διατροφή, δηλαδή να αποφεύγουμε τα λίπη. Ακριβώς. Βασικός παράγων στην υπέρταση, και θα το έχετε ακούσει και εσείς, το λέμε σε όλους τους ασθενείς μας, είναι να αποφεύγουν το αλάτι. Μάλιστα, να σταθούμε λίγο σε αυτό το σημείο. Γιατί ακριβώς? Ναι. Η κατακράτηση αλατιού, το κοινό αλάτι το οποίο χρησιμοποιούμε, είναι απαραίτητος και ζωτικό στοιχείο του οργανισμού. Κρατάει τον όγκο του αίματος, όπως λέμε, σε φυσιολογικό επίπεδο. Εάν αυξήσουμε την πρόσληψη άλατος, τότε αυξάνει ο συνολικός όγκος του αίματος. Δηλαδή μέσα στον οργανισμό μας έχουμε 5 λίτρα όγκου αίματος. Εάν αυξήσουμε την ποσότητα του αλατιού, αυτομάτως αυτός ο όγκος αυξάνεται. Βάσει της αυξήσεως του όγκου αυξάνει και η πίεσή μας. Οι υπερταστικοί λοιπόν καλό είναι να πετάξουν το αλάτι από την κουζίνα τους. Να πετάξουν το αλάτι από τη διατροφή μας, εφόσον βεβαίως
έχουμε μια προδιάθεση ή έχουμε μια ανεπτυγμένη υπέρταση. Δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να τρώμε αλάτι. Σημαίνει ότι πρέπει να προσέξουμε την υπερβολική κατανάλωση άλατος. Επίσης, το ενόπνευμα. Ακριβώς, και μέρες που έρχονται και όλοι λίγο πολύ θα πιούμε κάτι παραπάνω. Θα πιούμε κάτι παραπάνω. Οι υπερβολικές λήψεις υνοπνεύματος αυξάνουν την πίεση. Την αυξάνουν βεβαίως παροδικά και μετά την λήψη του υνοπνεύματος οι πιέσεις βρίσκονται πάλι σε φυσιολογικά επίπεδα. Θα πρέπει να αποφύγουμε λοιπόν την υπερβολική. Το κάπνισμα. Το κάπνισμα επίσης είναι ένας παράγων ο οποίος επιδρά στην αύξηση της αρτηριακής πίεσης. Αυτοί είναι οι γενικοί κανόνες, κυρία Παναγιωτοπούλου, τους οποίους έτσι και αλλιώς θα έλεγε κανείς ότι πρέπει να τηρούμε στην καθημερινή μας ζωή. Αλήθεια, εσείς καπνίζετε? Μου κάνετε μια δύσκολη ερώτηση, πραγματικά, στην οποία η απάντηση θα είναι ειλικρινής. Ναι. Ναι, καπνίζω ή καλύπτεται λίγο, από το αλλά... ιατρικό απόρριτο? δεν είναι στο ατομικό μου ιατρικό απόρριτο αυτό. Πρέπει να σας πω όμως ότι η αναγνώριση αυτή μου δίνει και το δικαίωμα να σας πω ότι η προσπάθειά μου είναι υπέρμετρη και θα έλεγε κανείς ότι έχω φτάσει στο στάδιο πια να το διακόψω. Μάλιστα, πάντως οι περισσότεροι γιατροί καπνίζετε. Δεν θα το έλεγα αυτό. Θα έλεγα ότι δηλαδή, η τάση των... Τα μάτια σας βλέπουν πάρα πολλά κάθε μέρα. Παρ' όλα αυτά νομίζω αρκετοί σε ένα είναι συνεχές στρες στη λειτουργία του γιατρού, σε ένα συνεχές στρες καθημερινό στη λειτουργία του γιατρού και είναι μια πολύ κακή πράγματι συνήθεια την οποία πρέπει να αποφεύγει ο καθένας μας. Καταστροφική. Είχαμε πριν από λίγες ημέρες κάνει συζήτηση στο στούντιο για το κάπνισμα και είδαμε πόσο πολύ πραγματικά μπορεί να καταστρέψει τον οργανισμό μας. Είναι ο παράγων κινδύνου, ο οποίος σε συνδυασμό με την υπέρταση και την ευξημένη, την διαταραχή δηλαδή των λιπιδίων, τα τριγλικερίδια και τη χολυστερίνη, είναι η αιτία που προκαλεί το μεγαλύτερο ποσοστό θανάτων ετησίως παγκοσμίως εν σχέση με όλες τις άλλες ασθένειες και τα ατυχήματα μαζί. Και βεβαίως αντιλαμβάνεστε ποιο είναι και το κόστος, το εθνικό κόστος κάθε χώρας, εκτός από τις αναπηρίες που προκαλεί στον κάθε ασθενή. Έτσι ακριβώς είναι. Κύριε Τελεγιάννη, θα ήθελα κυρία Παναγιωτοπούλου, να συνοψίσω 2-3 πράγματα. Πολύ σύντομα μόνο, γιατί ο χρόνος μας πιέζει. Ένα από αυτά είναι η καλή λήψη της αρτηριακής πίεσης. Δεν μπορούμε να θεωρούμε κάποιον υπερτασικό επειδή τυχαία τον πήραμε μία πίεση και διαπιστώσαμε ότι η πίεση αυτή είναι λίγο ευξημένη. Θα πρέπει να επιβεβαιωθεί σε μεγάλο αριθμό μετρήσεων και τότε να χαρακτηριστεί υπερτασικός και να ληφθεί η διαιτητική, η φαρμακευτική αγωγή από αυτόν τον ασθενή. Επίσης πρέπει να παίρνετε η πίεση με τέτοιο τρόπο που να μην δημιουργεί ψευδείς εικόνες. Αν εσείς παραδείγματος χάρη έρθετε στο ιατρείο μου, εσείς σαν δημοσιογράφος δεν θα έχετε πρόβλημα σίγουρα, αλλά κάποιοι άλλοι άνθρωποι αν έρθουν στο ιατρείο μου, ένας ασθενής, αισθάνεται αυτό το αίσθημα της λευκής μπλούζας όπως λέμε. Και ενώ μπορεί στο σπίτι του να είναι 12, να τη βρούμε 18. Θέλει δηλαδή προσοχή. Παράγοντες δηλαδή που επηρεάζουν και που μπορεί να μην είναι η πραγματική εικόνα δηλαδή. Κύριε Τελεγιάννη, θα έχουμε ευκαιρία να ξανασυζητήσουμε το θέμα αυτό και τις επόμενες ημέρες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας ημέρα και χρόνια σας πολλά. Ευχαριστώ και εγώ κυρία Παναγιωτοπούλου. Καλή σας μέρα. Γεια σας. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο και πάλι μαζί σας.